Σας ζήτησα εγώ να μου στείλετε συνταγές ζυμαρικών των αγαπημένων σας bloggers και εσείς μου έχετε στείλει εδώ πέρα ανέκδοτα. Μου έχει στείλει κάποιος ότι η Funky Cook φτιάχνει, λέει, σπαγγέτι με μελιτζάνες και φασκόμηλο. Αυτή η γαμνία πάω να δω τι έχει φτιάξει. Είμαστε λοιπόν εδώ με την Εύα, στο σπίτι της Εύα, στον 5ο όροφο. Ένας όροφος ιδανικός για να πηδήξει κάποιος από κάτω και να μην φάει αυτό το πράγμα που πρόκειται να φτιάξει η Εύα. Τι θα μας φτιάξεις? Σεφ, θα σας φτιάξω ένα σπαγέτι με μελιτζάνες, φασκόμηλο και σκόρδο. Καταρχήν θα βράσουμε εδώ τα μακαρόνια μας, ζυμαρικά σπαγέτι νούμερο 6. Να ξεκινήσουμε να κάνουμε τη μελιτζάνα. Ετοιμάζω για 2 άτομα, μάλλον για 2,5. Για σένα και για το μωρό. Όχι, και για σένα. Ακολουθούμε και την ίδια διαδικασία για το μανιτάρι. Τσακ. Εδώ τώρα είναι αυτό με το φασκόμηλο, το ωραίο που θα κάνουμε. Είναι αυτό που μου αρέσει. Ναι. Γιατί δεν το κρατάς να το πιούμε το φασκόμηλο, μωρέ? Τι το θες τώρα μέσα στα μακαρόνια το φασκόμηλο τώρα? Πίνεις φασκόμηλο? Πώς δεν πίνω? Δεν θα έπρεπε να έχεις τόσα νεύρα άμα πίνεις. Να βάλουμε και λίγο τσουκνίδα που κάνει καλό στην τριχόπτωση, αν είναι έτσι. Η τσουκνίδα κάνει πολύ ωραία πίτα, έχω να σου πω. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχω ακούσει ότι όταν οι γυναίκες είναι σε φάση εγκυμοσύνης δηλαδή, ναι, τους έρχονται να φάνε διάφορα περίεργα πράγματα, τους έρχονται στο μυαλό να συνδυάσουν περίεργες γεύσεις, μπακαλιάρο με βερίκοκο, αρνί με αβοκάντο. Αυτή η συνταγή είναι σε αυτή την κατηγορία, ανήκει? Όχι, αυτή η συνταγή δεν ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά είναι έτοιμα. Εντάξει, τα βλέπεις πόσο όμορφα μυρωδάτα είναι. Μύρισε λίγο, κάνε μου την τιμή να μυρίσεις. Πολύ ωραία μυρίζει, εντάξει. Λοιπόν, το βάζουμε στο φούρνο. Να το βάλεις, λοιπόν. 10 λεπτάκια στο φούρνο. Τα φέρνω και συνεχίζουμε, εντάξει. Πολύ ωραία. Για να σε δω. Πες μια καλή κουβέντα για μένα. Είναι πολύ ωραία ότι φτιάχνεις μίσκο. Τα μακαρόνια μας είναι έτοιμα. Ξεκινάμε τώρα τη δεύτερη φάση. Είδες τι ωραία που έγιναν? Θα βάλουμε τα ζυμαρικά. Τι θα ενθουσιαστείς? Πω, τα χάλασα τα μακαρόνια. Ο λόγος σου με χόρτασε, Εύα μου. Ειλικρινά, δηλαδή δεν ξέρω αν τώρα θέλω να φάω. Κανονικά κάνω και κόλπα εγώ. Θα σερβίρουμε, θα φάμε, τι θα γίνει, τι θέλεις να κάνουμε? Αν είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Ένα πιατάκι του γλυκού φέρω με εμένα. Πιατάκι του γλυκού. Ό,τι μικρότερο έχεις. Του ελληνικού καφέ το πιατάκι, αν μπορείς να μου βάλεις. Να βάλω μια ντοματούλα. Ορίστε. Μάλιστα. Εύα, φανταστική μακαρονάδα. Ευχαριστώ. Γιατί έφτιαξε μόνο 2 πιάτα? Πάει μια μπουκιά. Κοίτα τι πάθαμε με τα φασκόμηλα και τις μελιτζάνες. funkycook.gr. Μπείτε, δείτε τη συνταγή. Η συνταγή είναι απέχτη. Σας το λέω εγώ. Χάρηκα πάρα πολύ για την παροιμία. Πότε με το καλό? Τώρα όπου να είναι. Έρχεται. Θα την κάνεις φρουτόκρεμα αυτή τη συνταγή. Και να μου το στείλεις και εμένα να του μάθω και 2-3 άλλα πράγματα λίγο πιο απλά, νορμάλ. Ευχαριστώ πολύ, σε. Γεια χαρά. Ευχαριστώ. Γεια σας. Αυτό το θες? Να το πάρω? Να το πάρεις. Να το πάρεις.